Σκληρή γλώσσα κατά ορισμένων ευρωπαϊκών χωρών που μπλοκάρουν τη μετεγκατάσταση ασυνόδευτων ανηλίκων χρησιμοποίησε ο Γιάννης Μουζάλας. Σύμφωνα με τον αναπληρωτή Υπουργό Μεταναστευτικής Πολιτικής, στην Ελλάδα υπάρχουν πάνω από 600 παιδιά που πληρούν τις προϋποθέσεις, όμως μόνο 96 έχουν γίνει δεκτά σε ευρωπαϊκές χώρες. Από τις αναφορές που κάνατε, αντιλαμβάνομαι ότι οι χώρες εκείνες που έτσι κι αλλιώς αντιδρούν στον σχεδιασμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης συνολικά για τη διαχείριση του ζητήματος των προσφύγων και των μεταναστών είναι αυτές που δεν συμμετέχουν στη διαδικασία του relocation, οι χώρες του Βίζεγκραντ δηλαδή. Σωστά το αντιλαμβάνεστε αυτό το πράγμα. Ισχύει, δεν συμμετέχουν σε αυτή τη διαδικασία και όχι μόνο δεν συμμετέχουν, αλλά προσπαθούν να την μπλοκάρουν καταφεύγοντας στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και επίσης λανσάρουν ένα νέο μοντέλο το οποίο λέγεται Flexible Solidarity, που όμως αυτό τι λέει, λέει ότι εσείς κρατάτε τους πρόσφυγες και εμείς σας στέλνουμε κουβέρτες. Ο κύριος Μουζάλας παρέστη στα εγκαίνια ξενών ασυνόδευτων ανηλίκων στην Αθήνα, που θα φιλοξενήσει 32 αγόρια ηλικίες από 10 έως 18 ετών από τη Συρία, το Αφγανιστάν και το Πακιστάν. Ο αριθμός των αγοριών που θα φιλοξενηθούν στον καινούριο ξενώνα είναι πολύ μικρός σε σχέση με τους 1.490 ανήλικους ασυνόδευτους πρόσφυγες που βρίσκονται στην Ελλάδα. Αυτό το παραδέχονται και οι ελληνικές αρχές. Συνεργάζονται μεν με την Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και με τις μη κυβερνητικές οργανώσεις, όλοι όμως παραδέχονται ότι πρέπει να γίνουν πολλά περισσότερα. Από την Αθήνα για το Euronews, Άκης Τάτσης.